2, γράφει. Ένα τεστ. Πάμε, γράφει. Ένα τεστ. Καλησπέρα, friends. Εδώ. Τι έχουμε να πούμε. Πότε τελειώνουμε. Ποτέ. Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. 1-2, μέρα 2. Το progress πώς πάει. Το progress πάει πολύ δυνατά σήμερα. Η ομάδα είναι ανεβασμένη. Ναι. Και ας βγήκαμε χθες και ήπιαμε και πήγαμε στις συναυλίες και ξέρετε τι έγινε. Θα βάψουμε, θα τελειώσουμε σήμερα. Και τις μπύρες μας θα πιούμε. Πάλι μπύρες. Αναγκαστικά. Εντάξει, εδώ κλείσαμε το ματιάρα. Σαλόνικα εδώ, κανονικά. Λοιπόν, μόλις μου στείλε μήνυμα ο Σπαν, έρχεται. Τι να πει. Λοιπόν, πάω να πάρω το Σπαν γιατί σε λίγο θα βγάλω ανακοίνωση στο Amber Alert ότι χάθηκε στη Θεσσαλονίκη. Του έχω στείλει 10 τοποθεσίες εδώ πέρα και πάλι δεν μπορεί να με βρει, λέει. Αλλά χάθηκε στη Θεσσαλονίκη, παιδιά. Χάθηκε γραφιτάς από τη Λιβαδιά. Τελευταία φορά εμφανίστηκε να τρώει πιτόγυρο δίπλα από τα κτέλ. Εδώ σπανταζείς. Ποιότητα. Έλα, σε δέσανε ρε, σε δέσανε. Γεια σου. Γεια χαρά. Πού ήρθα ρε Πάντε εδώ, t-shirt, καπελάκι εδώ. Τι λέει ρε. Μια δήλωση. Πώς φαίνεται η Θεσσαλονίκη. Έχεις ξανάρθει. Όχι μωρέ, δεν έχω ξανάρθει. Πρώτη φορά. Εγώ ήρθα από το χωριό τώρα. Καλά είναι. Περίμενα να έχει πολύ κίνηση, αλλά... Κάτσε να δεις. Χαμός είναι το δωμάτιο. Μαλάκα στην πένα σου έχω. Άρα πάρτε το πουλο, να φέρω τις γκρουπ για να πάω. Εντάξει, δεν γίνεται. If you know, you know, bro. If you don't know, you are... Έλα να δεις, έλα να σε ξεναγήσω. Να μας πεις. Εδώ θα κοιμηθώ μαγκαλίτσα. Όχι, εδώ θα κοιμηθώ εγώ. Εκεί που θα κοιμηθώ μαγκαλίτσα. Στο πάτωμα. Εδώ έχουμε θέα, χαμός. Τσίψα! Εδώ είναι... Ο Ραφαέλ σε λίγο θα φύγει από το... Τέλος. Αυτό δεν παίρνει στο βίντεο. Τι έχουμε εδώ. Toy style! Εδώ, Ice Fan. Οπ, τι λέει εδώ. Smash, Toy. Άι, καβίτσερα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το giveaway. Ραφα. Τι έγινε εδώ. Και στίκερ βλέπω εδώ. Να κολλήσει παντού. Αλλά πόσα στίκερ μου σου βάλει. Για όλο το χρόνο στίκερ. Μαλάκα, ή βγάζουν στίκερ ή δεν βγάζουν. Με άκουσες. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Και εδώ έχουμε print span. Limited edition. Αυτά είναι limited. Cobra Kai. Αυτό είναι span. Span και σώσου. Αυτό νομίζω είναι το αγαπημένο μου. Thank you. The struggle is real. Τόσα στο struggle. Αν δεν έχετε να πάτε. Αν δεν έχετε να πάτε εδώ στη Θεσσαλονίκη, θα σας πνίξω στο θερμαϊκό. Έλα, παρκαδόρος Φαν. Ήρθαμε να πάρουμε τα μάξια, κοίτα πως μας το έχει αφήσει. Όλο δεξιά το τιμόνι και κοιτά. Όπα. Έλα. Στop. Όπα. Προς πίσω θα πηγαίνεις. Μπράβο Σπαν. Πολύ καλός ο παρκαδόρος. Πολύ καλός και ο οδηγός μας. Doubled up my flight miles, coast to coast, know they ain't in town. I get rich, watch, then I get a sick watch. Watch me hit the top, I might make a TikTok. Left hand, right hand. Catch the latest trend, I might double up my net worth. I've been going up now, see the top going down. If you didn't know now, I know you know now. That's cause see the going top, you don't really top. You keep saying top, well I guess you let the top down. I've been going up now, see the top going down. Δεινόσαυρος ή Σπαν. Λοιπόν, το σηκώσαμε το μόλο όλοι. Θα πάμε
χρόνια να κάνετε. Δεν είμαστε τουρίστες. Τουρίστες μας λένε, αλλά ο τουρίστας το κάνει αλλιώς. Ράφα, πώς νιώθεις που θα πας στη σκόνη μου, ρε? Πώς νιώθεις που θα πας στη σκόνη μου? Καλά, εντάξει, λοιπόν, εγώ ήμουν τελείως California Dream, δηλαδή έκανα το πιο αργό χρόνο από όλους, απλά έκανα βόλτα. Εδώ αυτός με πέρασε 5-6 φορές, δεν ξέρω πόσες φορές με πέρασε. Του έκανα και άκρη χωρίς, οπότε κοίταγα πίσω, το πέρναγε, έκανα άκρη να περάσει, ξέρω εγώ, πήγαινε καμιώντας. Εγώ χαλαρά, έτσι. California, και ως πάντα εδώ καφεδάκι. Γαμό, ωραία ήταν, ωραία. Καλά ήταν. 11 η ώρα θα είμαστε στο box για σπρέι. Θα πάμε. Σπρέι δεν έχω. Θα πάω να πάρω τώρα. Θεσσαλονικά. Κάνουμε κανένα freestyle. Κάνω freestyle μέσα στο δωμάτιο. Έχω τον Νίκο τραβάει φίλο με GoPro. Όπως το κάνω χαλαρά. Στα αρχίδια μου τους γράφω όλους Θεσσαλονικά. Θα δεις πως βλέπω. Τι γκρουπάρα, χάρη μαλάκα. Έτσι απλά μέσα στο πόδι. Έλα, φύγε. Άντε φύγεις. Άντε ρε όμορφε, 10 ώρες ρε. Αυτό είναι. Και πού είχες το δώρο, αφού το, όχι. Εδώ είμαι. Σκάσαμε ρε, στιγμός. Λοιπόν, εδώ βάφουμε. Pants μας. Θεσσαλονίκη straight. Let's kill it, man. Let's do it. Ξεκινήσει τα styles, ήρθαμε για το style. Για να δω τι θα κάνεις, τι θα κάνεις. Θα αποκαλύψω, η γκρουπ Θα είναι show. Δεν έχει κάποιο manager. Πώς τα βλέπεις? είμαστε σε καλό δρόμο. Είμαστε σε καλό δρόμο. Πώς το δυνατό σου παίξει σήμερα, είναι σε καλή φόρμα? Θα αποδώσει? Θα βγάλουμε χρυσό σήμερα, τι θα κάνουμε? Τον Άσο το δίνει 1,80. Λοιπόν, εδώ προσχέδιο ready to go. Let's fire! Χάος! Το βλέπεις από την πόλη του μπροστά σου. Βλέπω τα live. Χαοτικά! Βλέπω το μέλλον, φίλε.
Αργεί να γίνει. Οπότε σιγά. Έχουμε ακόμα. Πάρα πολύ. Έχουμε πει, έχουμε πάει, έχουμε δώσει παλιά στα μάτια τώρα. Τι μόνο πάμε. The best. Notice. Notice the president. The best of the world. The president. Δηλώσεις. Χάος. Πώς πάει η δουλίτσα? Τέλεια. Πολύ γρήγορα πάει. Μέρα. Τελειώνουμε. Να κάνουμε και δεύτερο κομμάτι. Σήμερα. Αύριο. Αύριο, ωραία. Τι γίνεται εδώ? Έχω αγχωθεί πάρα πολύ. Γιατί πρέπει να δώσουμε λίγο το style. Έχω αγχωθεί, αλλά... Εγώ τους είπα, παιδιά, το Σάββατο να έρθει στην πολύ. Εκεί θα γίνει το τερτζελίδι το καλό. Το ταλαβέρι. Το ταλαβέρι, το τερτζελίδι εδώ θα γίνει το καλό. Νίκο, σταμάτα! Δεν είναι επικίνδυνο εδώ πάνω στο... Είναι επικίνδυνο σπορ. Να τράδεις αυτό και τώρα εγώ ρισκάρω τη ζωή μου. Φαίνεται, είναι και πολύ Αλλά το ψηλό. κάνουμε τους φαν, βλέπεις. Φαν, πώς με κοιτάνε. Για να δω το φαν. Κανένας δεν κοιτάει. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι, είναι επικίνδυνο. Για πληροφορίες ρωτήστε τους ειδικούς. Για πληροφορίες, μην ρωτήσετε εμένα σίγουρα. Αυτά μόνο εγώ και ο Spiders. Άλλαξε το ψευδόνυμο στο Spider. Είναι πιασμένο, αλλιώς θα το αλλάξει. Αυτή την καρέκλα τη βλέπω πολύ επικίνδυνη. Όχι. Όπως βλέπεις αντέχει. Ακόμα. Αντέχει. Hey. Στο γάμο σου να είσαι εκεί. Εγώ σε θέλω στην βάφτιση, να βαφτίσεις. Νονός, σνάζ. The Godfather, man. Πώς πάμε, πώς πάμε. Θέλω μια δήλωση, φιλαράκι. Πώς το κάνεις καταρχάς? Άλλη μία. Ποιο είναι το μήνυμα? Το μήνυμα είναι μαλάκα. Χάμισε με, τι θέλω αυτό. Τι θέλω Φεύγω. Μάνατζερ. Κάνα ρε μπρο, μου στέλνουν οι γκρούπες. Μέρα 2. Μέρα 2, γράφει. Ένα τεστ. Πάμε, γράφει. Ένα τεστ. Καλησπέρα, friends, εδώ. Τι έχουμε να πούμε. Πότε τελειώνουμε. Ποτέ. Να τελειώσουμε ποτέ.
2-1-2 μέρα 2. Το progress πώς πάει? Το progress πάει πολύ δυνατά σήμερα. Η ομάδα είναι ανεβασμένη. Ναι. Και βγήκαμε χθες και πήγαμε στις συναυλίες της Τσέλσι. Βέβαια όμως θα πάψουμε να τελειώσουμε σήμερα και την πήρες να θα Πάλι πήρες. Αναγκαστικά. Always on go, feel like I'm never home. Pockets on swole, it's time to let it go. Got me going dumb, like I'm illiterate. Know you feeling it, I got you feeling this. Heat rise, have you ever stayed up to the sunshine? Came through fourth quarter in the crunch time. Need to go flee on the run like just one time. Have a fun time. Monsters, tell me, do you believe in those monsters? I'm talking dreams so big that they'll haunt you, or they'll calm you. That's how you know if you gotta go and get to win and not conquer. I had to go out and get it without a sponsor. Kept it real, never crooked, yeah, that's honor. Now I can go out and get it how I want to. Hashtag bless, I choose. Always on go, feel like I'm never home. Pockets on swole, it's time to let it go. Got me going dumb, like I'm illiterate. Know you feeling it, I got you feeling this. Heat rise, have you ever stayed up to the sunshine? Came through fourth quarter in the crunch time. Need to go flee on the run like just one time. Have a fun time. Know you feeling it, I got you feeling it. Know you feeling it, I got you feeling it. I'm going way up, like to the moon. Get up and get it, yeah, I zoom. Money keeps falling, I need a broom, I sweep. Straight off the humble, I don't tweet. Family around me don't say a peep. Got what you need, so what you need. I'm in the earth, that my seeds, and I watch them grow till I say my piece. Know you feeling it, I got you feeling it. Monsters, tell me, do you believe in those monsters? I'm talking dreams so big that they'll haunt you, or they'll calm you. That's how you know if you gotta go and get to win and not conquer. I had to go out and get it without a sponsor. Kept it real, never crooked, yeah, that's honor. Now I can go out and get it how I want to. Hashtag bless, I choose. Θες να πάω παντού, είναι τώρα στη Σαλονικά. Ζει με το ΣΝΑΣ και Τόσο φανταζή ακούμε. λάβει σαν σπανάκι μωρό μου. Σπανάκι και μας έχει πάει. Δεν το έφερα. Θα μας βγάλει ο Ράφας. Καθίστε καλά. Εδώ King Jason. Respect. Cheers. Υγείας. Cheers, cheers. Cheers. Πώς το κάνεις Σπαν? Εδώ Σπαντάραβας, εδώ. Πώς το ρουφάει ο Σπαν? Oh my god, I found Tizer here in Greece, man, that's so sick. This one here, Get your free out. that's so crazy, man. Yeah. Όχι ρε, Θα σκάσουμε μία. This guy is very ωραίο, man, like the cookie. Λοιπόν, Μάγκελ, στον πρώτο είχε ένα πάρτι με παιδιά γυμνασίου, λυκείου, ξέρω εγώ, και σκάβω και σπάς. Μέσα δεν μας έχει πάρει γραμμή κανείς, ξέρω εγώ. Έρχεται μια τύπησα, ρε μαλάκα. Όταν τσίγησα και μου λέει, παιδιά, ποιον ξέρετε από εδώ πέρα, ξέρετε κάποιον? Και κάνω εγώ το DJ. Μου λέει, ποιο DJ? Λέω, το DJ Alex. Και λέω αλήθεια. Έχει πετάρει, μαλάκα. DJ δεν μπορεί, μπορεί. Και έτσι λέει, έσκαλος είστε και το πούτσο, λέω.